Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Σωτήρη μου, τι κάνεις, πώς είσαι? Πολύ καλά είμαι, εσύ? Ωραία, ωραία, να σε ρωτήσω, πού θες να πάμε αυτή την εβδομάδα? Τι θα ήθελες να πάμε έτσι κάπου ένα ωραίο ταξιδάκι, να δούμε ωραία πράγματα, αλλά και να μην πληρώσουμε και πολλά χρήματα? Αυτό το να μην πληρώσουμε είναι ότι καλύτερο. Μπορεί να μην πληρώσουμε και καθόλου, γίνεται. Δεν γίνεται, Σωτήρη, αλλά θα δούμε τι θα κάνουμε. Δική μου, εσύ που είσαι κοσμογυρισμένη, θα ήθελα να μας πεις λίγο από Ιταλική φινέτσα που τα ξέρεις τόσο καλά, είσαι κοσμογυρισμένη. Λοιπόν, Σωτήρη, άκου να δεις τι θα κάνουμε. Ναι. Θα κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία εκδρομή στη Νότια Ιταλία, στην περιοχή της Απουλίας, που είναι καταπληκτικά και είναι και πολύ κοντά. Δηλαδή είναι πιο κοντά, μη σου μπορεί να πας στην Απουλία από το να πας στην Ικαρία. Γιατί πόση ώρα είναι? Τίποτα. Θα πάρουμε το κτέλ από την Αθήνα, αν δεν θέλουμε να οδηγήσουμε. Θα πάμε στην Πάτρα, θα μπούμε στο πλοίο το απόγευμα. Θα κατέβουμε στην Αγκώνα και από εκεί θα είναι περίπου υπολόγισε γύρω στις 3 ώρες. Μπορεί να κατέβουμε βέβαια και στον Μπάρι. Βάλε και 2,5 ώρες όμως μέχρι την Πάτρα. Ναι, μην ξεχνάμε όμως ότι μέχρι το 2015 θα έχει φτιαχτεί, ο δρόμος θα είναι τέλειος και θα τον έχουν μειώσει στη 1,5 ώρα. Σωστά, πολύ σωστά. Ωραία, Σωτήρη μου, να φανταστείς ότι το Αλμπερομπέλο από το Μπάρι είναι μισή ώρα. Λοιπόν, θα προτείνω να μείνουμε στο χωριό Σιστερνίνο, το οποίο είναι καταπληκτικό. Δεν μου είπες όμως, συγγνώμη, από τον Μπάρι πώς θα πάμε στο Αλμπερομπέλο? Από τον Μπάρι πρέπει να νοικιάσουμε αυτοκίνητο, Σωτήρη. Είναι εύκολο αυτό? Πάρα πολύ εύκολο. Αν δεν έχουμε πάρει το δικό μας αυτοκίνητο από την Αθήνα, θα νοικιάσουμε στον Μπάρι. Βέβαια, αυτά όλα θα πρέπει να τα έχουμε κανονίσει από την Αθήνα. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες ενοικιάσεως αυτοκινήτου. Από εδώ δηλαδή μπορώ να το βρω, δεν χρειάζεται να πάω στο Μπάρι και να ψάχνω σαν τον τυφλό. Γιατί, Σωτήρη, δεν χρειάζεται να πληρώσουμε και στο πλοίο το κόστος του αυτοκινήτου. Κατάλαβες? Οπότε κανονίζουμε από εδώ από κάποια εταιρεία. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες. Θα κανονίσουμε για τη διαμονή μας πόσες μέρες θες να μείνουμε. Στο σύνολο. Στο σύνολο. 3 βράδια τουλάχιστον 4. Να κάνουμε 4 διαλυτερές. Λοιπόν, οπότε προτείνω να μείνουμε στο Σιστερνίνο που έχει πάρα πολύ ωραία καταλύματα αγροτουρισμού. Για τη διανυκτέρευση. Ναι, για τη διανυκτέρευση. Κάτσε λίγο. Η πρώτη στάση από τον Μπάρι. Πού πάμε? Σιστερνίνο θα μείνουμε όλες τις βραδιές. Και μάλιστα έχω να προτείνω ένα φοβερό ξενοδοχείο. Λέγεται Truly Country Hotel. Πολύ ωραίο. Το βλέπετε και στις φωτογραφίες, πώς φαίνεται. Εξαιρετικό, καλά δεν το συζητώ έτσι. Πού Πού πας και τα βρίσκεις, ήθελα να ξέρα, έτσι. Είναι καταπληκτικό και το έχει μια φοβερή. Μόλις τελειώσει η εκπομπή, θέλω να μου δώσεις το τηλέφωνο σου να μου λες τα ξενοδοχεία που πρέπει να πηγαίνω. Οπωσδήποτε. Και το έχει μια φοβερή τύπισσα η οποία είναι τόσο φοβερή που αν σε γνωρίζει και σε συμπαθήσει, σου κάνει και ένα φοβερό ιταλικό γεύμα στην κουζίνα της που είναι απίστευτη, λες και είσαι στην ιταλική εξοχή. Τι πάστα κάνει ή γενικά? Πάστα και κρέας και ωραία κρασιά. Και είναι ναι. Και στην αυλή της εκεί πέρα που είναι με τα δέντρα της έχει ένα φοβερό τζακούζι. Ωραία. Αν πάμε καλοκαίρι δηλαδή και είναι. Νοικιάζει δωμάτια δηλαδή αυτή, έτσι. Σαν ξενοδοχείο, παύλα δωμάτια νοικιαζόμενο, έτσι το. Και προτείνω να μην πάμε τους μήνες Ιούλιο-Αύγουστο που έχει πολλή κίνηση και να πάμε καλύτερα τον Ιούνιο, να πάμε ή Άνοιξη, Ιούνιο ή φθινόπωρο. Νομίζω ότι είναι κοντά σε θάλασσα. Ναι, είμαστε πολύ κοντά στη θάλασσα. Και έχω να σου προτείνω μια πολύ ωραία καλό καλοκαίρι είναι να έχει αυτό, δηλαδή να έχεις την καλή σου μέρα. Μην πάρεις τελείως φθινόπωρο όμως, δηλαδή μες στον Άγριο Νοέμβρη. Βρέχει εκεί μου. Εγώ είδα στο χάρτη ότι το Μπρίτες είναι και αυτό κοντά. Σωτήρη μου, έχεις απόλυτο δίκιο. Από πού βολεύει τελικά κανείς να πάει? Και από τα δύο μέρη. Όπου αναλόγως βολεύουν. Είναι σχεδόν στη μέση δηλαδή, οπότε σε βολεύει. Βέβαια και τα δύο. Αναλόγως με τα πλοία της ΜΕΤ δεν ξέρω αν έχουν καθημερινά δρομολόγια το ένα για τον άλλο προορισμό. Ωραία, ωραία. Αλλά και τα δύο σημεία βολεύουν. Πες μου πού θα πάμε. Αχ, είδες τι καλά. Καλά, μπράβο. Θέλω να μου πεις πού θα πάμε την επόμενη εκδρομή. Δηλαδή πού θα πάμε την ημερήσια μας εκδρομή. Την πρώτη μας μέρα, καταρχήν, μέχρι να πάμε στο ξενοδοχείο να τακτοποιηθούμε.
Θα πάμε να κάνουμε μια βόλτα στο κοντινό χωριό, το Σιστερνίνο. Έχει μια πάρα πολύ ωραία την εκκλησία στο κέντρο του χωριού. Ωραία. Θα κάτσουμε να φάμε εκεί σε κάποιο. Θα δούμε. Γενικά το φαγητό στην Ιταλία. Όλα πολύ ωραία, το φαγητό στην Ιταλία είναι πολύ καλό. Μπορούμε να ρωτήσουμε βέβαια και την κυρία που έχει το ξενοδοχείο αν έχει να μας προτείνει κάτι πιο με το ωραία μας τα κρασιά τα ιταλικά. Και μετά θα γυρίσουμε Συγγνώμη, το κρασάκι τώρα που το πες. Ναι. Είναι οικονομικό. Μπορώ να πάω να ανοίξω ένα μπουκάλι κρασί. Βέβαια, στην Ιταλία σε πληροφορώ ότι είναι τρως πολύ καλύτερα από ό,τι στην Ελλάδα και πίνεις πολύ ωραία κρασιά και πληρώνεις τα μισά χρήματα από ό,τι θα πήγες εδώ σε ένα αντίστοιχο εστιατόριο. Στο λέω αυτό εγγυημένα. Ναι, δηλαδή θέλω να πεις περίπου για περίπου δύο το άτομα. Κόστος για 2 άτομα θέλουμε περίπου στα 40 ευρώ με τα κρασιά μας, με την πάθη, το γλυκό μας, με όλα. Ναι. Πολύ καλά. Είναι πολύ καλά. Θα γυρίσουμε μετά στο ξενοδοχείο για να ξεκουραστούμε, να κάνουμε λίγο τα τζακούζια μας ή αν έχει πισίνα το ξενοδοχείο μας λίγο έτσι θα φρεσκαριστούμε για να... Παρακάτω, να μου πεις τα σως λίγο. Ωραία, την επόμενη μέρα ξεκινάμε, θα πάμε να δούμε το Αλμπερομπέλο, που είναι ένα πάρα πολύ ωραίο χωριό, που είναι όλο με τα τρούλι σπιτάκια. Από ό,τι είδα εδώ στη φωτογραφία είναι αυτό που είναι πάνω στο βουνό, έτσι όμορφα. Ναι, πολύ ωραίο, είναι πολύ ωραίο. Εκεί θα περάσουμε τη μέρα μας θα κάνουμε βόλτες. Μπορούμε το απόγευμα να επισκεφτούμε κάποια κοντινή παραλία, αν θέλεις. Κοντά στο Αλμπερομπέλο. Οι παραλίες είναι ωραίες, καθαρές, γαλάζιες, κρυστάλλινα νερά. Δεν είναι σαν της Ελλάδας, αλλά είναι πολύ ωραίες παραλίες. Αυτή η περιοχή. Το Ιόνιο μοιάζει το δικό μας με το Ιόνιο, ας πούμε, από τη μεριά αυτή. Όχι, αλλά εντάξει, είναι ωραίες παραλίες, δηλαδή αξίζει. Έχει κανονικά με τις ξαπλώστρες του οργανωμένες, με την πλάζ, να πάρεις τον καφέ σου, το φρέντο σου. Φρέντο δεν ξέρω αν έχουν εκεί, αλλά δεν έχουν στην Ιταλία, δεν το επισκεφτεί κανένας. Λοιπόν, ωραία, οπότε την επόμενη μέρα θα πάμε να επισκεφτούμε τη Ματέρα, που είναι μια καταπληκτική πόλη. Είναι πόλη, έτσι, σου θυμίζει σαν πώς λέγονται. Τρογλωδίτες. Ναι. Μια γιατί πόλη. Είναι πολύ έτσι. Πολύ είναι σπιτάκια. Εκεί παλιά μένανε κάποιοι άρρωστοι. Είναι καταπληκτική. Η οποία από ό,τι είναι στο χάρτη είναι στο δρόμο που πηγαίνει για Μάλφη και εκεί είναι πολύ στο βάθος. Ναι, δεν είναι τόσο παραλία. Αλλά όλα αυτά φαντάσουν διαδρομές με το πολύ μία ώρα, ούτε μία ώρα δηλαδή. Μία ώρα από τη βάση μας. Στη βάση μας και ούτε και μπορεί να είναι και πιο. Οι δρόμοι είναι καλοί. Πάρα πολύ καλή. Πολύ καλή. Ωραία, διετάνησε δεξιά λόριδα. Ναι. Εντάξει, δεν μια είναι στην χαρά. Αγγλία και στην Κύπρο. Και ούτε κλέβουν αυτοκίνητα. Εμείς γενικά δεν αντιμετωπίζουμε κανένα πρόβλημα. Δηλαδή το παρκάρεις όμορφα και δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πολύ ωραία, μια χαρά. Οπότε θα επισκεφτούμε τη Ματέρα και αυτή την βλέπεις μέσα σε ένα απόγευμα. Ναι, νομίζω ότι ένα πρωινό. Δεν χρειάζεται να μείνεις ολόκληρη την ημέρα εκεί. Όχι, δεν χρειάζεται. Έχει κάτι άλλο έτσι το. Όχι, θα δούμε τη Ματέρα, θα προχωρήσουμε στα. Έχει πολύ ωραία τα σοκάκια της. Αυτό, σαν πόλη είναι όμορφη, ωραία. Την περπατάς και τελειώνει. Δεν έχει κάτι άλλο αρχαιολογικό ή κάτι αυτό να δεις. Όχι. Μετά θα φάμε και το μεσημέρι που είναι πάρα πολύ ωραία σε κάποιο μαγαζί. Και το απόγευμα μπορούμε να πάμε να δούμε που είναι κοντά η Οστούνη, νομίζω. Ναι, νομίζω την είδαμε στο χάρτη, βεβαίως. Κοντά στη Ματέρα. Η Οστούνη είναι εδώ, ναι, λίγο πριν φτάσουμε στο Μπρίντεζι. Από το Σιστερνίνο είναι πολύ κοντά η Οστούνη. Μπράβο, δηλαδή, ωραία, ναι, αυτό ακριβώς. Θα πάρουμε την Οστούνη που είναι πάρα πολύ όμορφη και αυτή η πόλη με λευκά σπίτια. Μοιάζει λίγο σαν κυκλαδίτικο στυλ. Ωραία, έχει κυκλαδίτικο στυλ η Οστούνη και νομίζω ότι είμαστε μια χαρά. Ωραία. Μπορούμε να πάμε και πέρα από το Μπρίντες, δηλαδή να φτάσουμε και σε άλλο χωριό. Το Λέτσε αξίζει από την άποψη ότι είναι μεγάλη πόλη. Ναι, είναι μεγάλη πόλη. Είναι μια πόλη που είχαν ζήσει και Έλληνες παλιά. Φαντάζομαι και πάρα πολλά ελληνικά ονόματα. Είναι πολύ όμορφη πόλη, να την περπατήσεις καταπληκτικά. Μετά στην περιοχή θα σε πήγαινα οπωσδήποτε στο σπήλαιο που υπάρχει, είναι τα μεγαλύτερα σπήλαια του κόσμου. Κοντά μας. Είναι κοντά μας και αυτό, βρίσκεται στη Μαρτίνα Φράγκα. Είναι το σπήλαιο με τα 2 χιλιόμετρα που είναι διάδρομο. Είναι φοβερό. Και να σε πάω και να κάνουμε την τελευταία. Είναι πόλη η Μαρτίνα Φράγκα. Ναι, είναι και πόλη η Μαρτίνα Φράγκα. Ωραία, πολύ ωραία πόλη και αυτή. Και αν θες κάποια στιγμή στην Ιταλία είναι πάρα πολύ δεδομένο. Υπάρχουν στο Φασάνο,
Μπορείς να κάνεις σαφάρι μέσα σε ένα ζωολογικό κήπο. Δηλαδή μπαίνεις με αυτοκίνητο σου, ναι, και έρχονται βλέπεις τα ζώα από πάρα πολύ κοντά, όπως είναι στη φύση. Είναι πολύ ωραία εμπειρία. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Πόσες μέρες έχουμε κάνει στο Τυρίδι? Νομίζω ότι έχουμε εξαντλήσει αρκετά. Νομίζω ότι έχουμε γυρίσει σχεδόν όλοι εκείνο το κομμάτι. Πούλια δεν είπαμε τη λέμε. Ναι, Πούλια, ναι, Απουλία. Τώρα αν μας μείνει κάποιος έτσι χρόνος, είναι πάρα πολύ ωραίο να πάμε στην περιοχή του Γκαργκάνο. Είναι πιο πάνω από τον Μπάρι η περιοχή αυτή. Αν μας μείνει λίγο χρόνο. Ναι, αν έχουμε έτσι κάποιο χρόνο, γιατί εντάξει είναι κάποια απόσταση. Εκεί τι έχει, δηλαδή? Εκεί είναι πολύ ωραία, είναι παραλία. Πάρα πολύ ωραία παραλία. Δηλαδή έχει μια πολύ ωραία παραλία, ναι. Αυτό τώρα και αυτό κόφτα τώρα, ναι. Πιο πάνω πρέπει να. Τέλος πάντων, είναι μετά τον Μπάρι πάντως, το οποίο έχεις πάει. Να το βλέπεις. Η περιοχή αυτή. Ναι, και έχει κάτι ωραία βράχια, είναι φανταστικά. Αυτό αν το πλοίο μας φεύγει το απόγευμα και φεύγουμε από τον Μπάρι, μπορούμε, κατάλαβες, να ανέβουμε να δούμε την περιοχή του Γκαργκάνο και το απόγευμα μπαίνουμε στο πλοίο μας και φεύγουμε. Νομίζω ότι για τις μέρες που είμαστε εκεί θα δούμε πάρα πολύ ωραία πράγματα και θα. Ωραία. Εσύ καταρχήν μπορείς να μου πεις, όταν είχες πάει οργανωμένη, τα είχες ψάξει, τα είχες βρει? Βέβαια. Δεν υπήρχαν τότε αυτά τα site και οι ενημερώσεις που έχουμε βέβαια, τώρα. Αλλά εντάξει, αν έχεις ένα καλό. Πάντα χρειαζόμαστε ένα καλό οδηγό. Πάντα. Δηλαδή, εγώ προτείνω οπωσδήποτε όταν ξεκινάμε τα ταξίδια μας να έχουμε πάντα ένα οδηγό της περιοχής και ένα καλό χάρτη. Αυτά τα δύο πράγματα. Για να μαθαίνουμε και πληροφορίες και να μας προτείνει. Ναι, καλύτερα. Αλλά στο Σπήλαιο, για παράδειγμα, στο είχε προτείνει κάποιος να πας. Όχι, αλλά το είχα δει από τον οδηγό. Οπότε το είδες, σου άρεσε και λες θα πας. Ναι. Το Λέτσε, που ήταν πιο κάτω, ήταν εκτός. Όλα αυτά είναι στον οδηγό. Προτείνω πάρα πολύ. Δηλαδή, για μένα τους καλύτερους οδηγούς είναι το National Geographic. Οι οδηγοί είναι καταπληκτική. Νομίζω είπαμε αρκετά πράγματα. Έχεις κάτι άλλο να μας πει όσον αφορά τα οικονομικά? Το κόστος για ένα δίκλινο δωμάτιο σε αυτά τα πολύ ωραία που είναι του αγροτουρισμού, κυμαίνεται το δίκλινο κοντά στα 100 ευρώ. Και περιλαμβάνει πρωινό? Με πρωινό, και πολύ ωραίο πρωινό τελικό. Και μετά που είδαμε το πλοίο, νομίζω ότι πήγαινε το άτομο σε καμπίνα τετράκλινη από Πάτρα. Πάντα σε καμπίνα τετράκλινη πρέπει να είναι. Δεν νομίζω να ξεπερνάει τα 70-80 ευρώ. Μια χαρά. Ναι, οπότε. Γιατί το φαγητό είναι οικονομικό. Μετά, κοίτα Σωτήρη μου, όσο πιο νωρίς κλείσουμε τα πάντα, μπορεί να πετύχουμε καλύτερες τιμές. Ναι. Εντάξει, δηλαδή. Δεν ξέρω αν μπορούμε να βρούμε κάποια αεροπορική εταιρεία που να πηγαίνει στον Μπάρι και να μπορούμε να λέμε, αν θέλουμε να πάμε αεροπορικός και να πάμε πιο γρήγορα και να έχουμε ένα πολύ καλό εισιτήριο να βρούμε. Αλλά όλα αυτά, πάντα τις εκδρομές μας, αυτό που μας προτείνουμε είναι ότι πρέπει να σκέφτεστε τουλάχιστον 4-5 μήνες πιο πριν. Θέλω να πάω εκεί και να αρχίσετε να το οργανώνετε. Από παραλία έχεις καμία να μας προτείνεις? Δηλαδή κάποιος που θέλει να κάνει και 1-2 μπάνια, έχεις κάτι καλό να μας πεις από τη μεριά, ας πούμε, του Μπρίντεζι, από τη μεριά του Μπάρι? Μια πολύ ωραία παραλία που μου είπανε είναι το Πολυνιάνο Αμάρε. Πολύ ωραία, είναι από τη μεριά του Μπάρι, κοντά στο Μονόπολη. Ναι, μπράβο, εκεί. Πολύ ωραία. Θα την επισκεφτούμε λοιπόν. Ωραία. Οπότε έχουμε μείνει ευχαριστημένοι. Ναι. Καλό μας ταξίδι. Καλό μας ταξίδι και μου. Πολλά φιλιά. Θα τα πούμε πάλι. Come prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita ti darò. Sembra un sogno rivederti, accarezzarti. Le tue mani fra le mani stringere ancora. Il mio mondo, tutto il mondo sei per me. A nessuno voglio bene come a te. Ogni giorno, ogni istante dolcemente ti dico